Ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω την Ευγενία σχετικά με την εκπαιδευτική πύλη για τις εκπαιδεύσεις που κάνετε. Αν οι εκπαιδεύσεις γίνονται κατόπιν ζήτησης μόνο ή αν υπάρχει μεθοδικότητα στον τρόπο που δουλεύετε. Αν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα να κάνετε σε όλους τους φοιτητές. Όπως επίσης, πότε θα βγει η εκπαιδευτική πύλη και στους φοιτητές προς τα έξω. Το να βγει η εκπαιδευτική πύλη προς τα έξω είναι ένα από τα άμεσα σχέδιά μας. Ήδη είμαστε στο τελικό στάδιο υλοποίησης όλων των παρεχόμενων πληροφοριών και υπηρεσιών που θέλουμε να δώσουμε προς τους χρήστες. Τώρα, όσον αφορά την επιμόρφωση, γίνεται κυρίως μέσω των προγραμμάτων σπουδών και με των συμμετοχών των όταν το ζητήσουν, γιατί πλέον οι καθηγητές μας επιδιώκουν και μόνοι τους παροτρύνοντας τους φοιτητές τους να χρησιμοποιούν πλέον όλες τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες της βιβλιοθήκης μέσα από άρθρα και αυτό γίνεται κατόπιν αιτήματος κυρίως των εκπαιδευτών ή και των συμμετοχών των αν θέλουν, γιατί όπως ανέφερα στην παρουσίαση η επιμόρφωση γίνεται ανάλογα με το πρόγραμμα σπουδών που είναι ο κάθε φοιτητής και ανάλογα με τη πληροφοριακή του παιδεία που έχει. Γιατί μπορείς να κάνεις γενικά σε όλους, γιατί ο κάθε φοιτητής έχει τις δικές του, να καλύψουμε τις δικές του ανάγκες. Διαφορετικές οι ανάγκες κάποιου που παίρνει χωρίς να μειώσουν κανένα πρόγραμμα την εκπαίδευση και διαφορετικές οι ανάγκες κάποιου που έχει στα πληροφοριακά συστήματα. Γι' αυτό κυρίως προσπαθούμε να κάνουμε ένα ομάδες σύμφωνα με το πρόγραμμα. Όχι, απλά σαν φοιτητρία στο εκεί, ένα που βλέπω είναι ότι δεν υπάρχει εξωστρέφεια, να το πω, από την βιβλιοθήκη. Δηλαδή, δεν ξέρει ο κόσμος ότι μπορεί να απευθυνθεί στη βιβλιοθήκη για ομαδικά σεμινάρια εκπαίδευσης του τύπου. Οπότε, ίσως να πρέπει εσείς να προωθήσετε την υπηρεσία. Σαν παρένθεση, αν μου επιτρέπεις, Χρυσάνθη, ναι, ευχαριστούμε για την ερώτηση. Θέλουμε να είμαστε έτοιμοι και μετά να βγούμε προς τα έξω. Οπότε, να μην βγούμε να δείξουμε κάτι που δεν είμαστε τόσο έτοιμοι. Το δουλεύουμε 2 χρόνια περίπου τώρα. Πιλωτικά, αλλά κάποτε το πιλωτικά πρέπει να γίνει και πραγματικός χρόνος. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε πυρήνες καθηγητών. Ένας από τους πυρήνες είναι ο κύριος Ζεναλιπούρ, ο οποίος σε κάποια φάση είναι έφυγε από το ανοιχτό πανεπιστήμιο. Οπότε πρέπει να φτιάξουμε άλλους πυρήνες. Οι πυρήνες των καθηγητών πάντα δεν είναι έτσι τόσο εύθυμοι να συμμετάσχουν. Άρα καλλιεργούμε πρώτα την κουλτούρα και μετά την υποδομή. Νομίζω ότι την έχουμε και μπορούμε στη συνέχεια να τη δώσουμε προς τα έξω. Πάμε καλύτερα. Έχουμε βήματα, κάνουμε όμως.